Public School. Εδώ είμαστε και πάλι με τα θέματα των πανελλαδικών του 2009 στο μάθημα των λατινικών. Πάμε να δούμε και να εξηγήσουμε τη δεύτερη άσκηση στο πρώτο ερώτημα. Να γράψετε τους τύπους που ζητούνται για καθέναν από τους παρακάτω ρηματικούς τύπους. Ο πρώτος ρηματικός τύπος είναι το dixisent και θέλουμε το δεύτερο ενικό πρόσωπο στην προστακτική ενεστώτα στην ίδια φωνή. Το dixisent είναι γάμα πληθυντικό, πρόσωπο, υποτακτική, υπερσυντελίκου, ενεργητικής φωνής του ρήματος δίκο, δίξη, δίκτουμ, δίκερε. Πρόκειται για ένα ρήμα τρίτης συζυγίας. Εμείς εδώ θέλουμε το δεύτερο ενικό πρόσωπο στην προστακτική ενεστώτα της ενεργητικής φωνής. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς κλείνεται η προστακτική. Αν θυμάστε την προστακτική, θα θυμηθείτε ότι έχει μόνο δύο πρόσωπα και αυτά είναι το δεύτερο ενικό και το δεύτερο πληθυντικό. Το δεύτερο ενικό είναι dic και το δεύτερο πληθυντικό είναι δίκητε. Εμείς εδώ θέλουμε το δεύτερο ενικό, δηλαδή το dic. Decerptam esse, το απαρέμφατο μέλλοντα στην ίδια φωνή. Το decerptam esse είναι το απαρέμφατο του παρακειμένου της παθητικής φωνής του ρήματος. Decerpo, decerpsi, decerptum, decerpere, που είναι ένα ρήμα τρίτης συζυγίας. Εμείς εδώ θέλουμε το απαρέμφατο του μέλλοντα στην παθητική φωνή. Θυμίζω ότι το απαρέμφατο του μέλλοντα στην παθητική φωνή σχηματίζεται από τη μετοχή του παθητικού παρακειμένου σε αιτιατική συν ήρη. Άρα, το απαρέμφατο λοιπόν του μέλλοντα είναι decerptum ήρη. Καβέτε, την αιτιατική του σουπίνου. Το καβέτε είναι β' πληθυντικό πρόσωπο, προστακτική, ενεστώτα, του ρήματος, κάβεο, κάβι, καούτου, καβέρε. Πρόκειται για ένα ρήμα δεύτερης συζυγίας. Το σουπίνο θυμίζω ότι έχει μόνο δύο πτώσεις, την αιτιατική και την αφαιρετική. Άρα έχουμε καούτουμ η αιτιατική, καούτου η αφαιρετική. Η άσκηση μας ζητάει την αιτιατική, άρα το καούτουμ. Τουτάμινη, τη γενική του γερουνδίου. Το τουτάμινη είναι το β' πληθυντικό πρόσωπο της προστακτικής ενεστώτα του αποθετικού ρήματος τούτορ, του τάτους σουμ, του τάρι, αποθετικό της πρώτης. Εδώ θυμίζω πάλι ότι τα αποθετικά ρήματα είναι ρήματα παθητικής φωνής αλλά ενεργητικής σημασίας, δεν σχηματίζουν απαρέμφατο μέλλοντα, δεν σχηματίζουν λοιπόν απαρέμφατο μέλλοντα παθητικής φωνής και δανείζονται από την ενεργητική 6 τύπους. Θυμίζω ποιοι είναι αυτοί οι τύποι.
μετοχή ενεστώτα, μετοχή μέλλοντα, απαρέμφατο μέλλοντα, υποτακτική μέλλοντα, σουπίνο και γερούντιο. Εμείς εδώ τώρα ψάχνουμε τη γενική του γερუნδίου. Το γερούντιο σχηματίζεται από το θέμα του ενεστώτα και τις καταλήξεις ντι, ντο, ντου, ντο. Επίσης, έχει μόνο 4 πλάγιες πτώσεις, δηλαδή τη γενική, τη δοτική, την αιτιατική και την αφαιρετική. Πάμε να δούμε μία-μία τις πτώσεις. Η γενική είναι του τάντι, δοτική του τάντο, αιτιατική του τάντου και αφαιρετική του τάντο. Η γενική του γερούντιου, λοιπόν, είναι το του τάντι. Νολείτε. Το δεύτερο ενικό πρόσωπο στην υποτακτική παρατατικού. Το νολείτε είναι β πληθυντικό πρόσωπο προστακτικής ενεστώτα. Το ρήμα είναι νόλο, νόλουι, νόλε. Εμείς εδώ ψάχνουμε το δεύτερο ενικό της υποτακτικής του παρατατικού. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς κλείνεται η υποτακτική του παρατατικού. Νόλεμ, νόλες, νόλετ, νολέμους, νολέτης, νόλεντ. Το δεύτερο ενικό, λοιπόν, είναι το νόλες. Πάμε παρακάτω. Ο επόμενος ρηματικός τύπος είναι το fit και θέλουμε το τρίτο πληθυντικό πρόσωπο στην υποτακτική παρατατικού. Το fit είναι το γάμα ενικό πρόσωπο οριστικής ενεστώτα του ρήματος φίο, φάκτους, σουμ, φιέρι. Είναι ρήμα τέταρτης συζυγίας. Εμείς εδώ θέλουμε το τρίτο πληθυντικό της υποτακτικής του παρατατικού. Άρα, υποτακτική λοιπόν παρατατικού φιέρεμ, φιέρες, φιέρετ, φιερέμους, φιερέτης, φιέρεντ. Τρίτο πληθυντικό λοιπόν, φιέρεντ. Κάντατ. Το δεύτερο πληθυντικό πρόσωπο στην οριστική παρακειμένου στην ίδια φωνή. Το κάντατ είναι το γάμα ενικό της υποτακτικής του ενεστώτα στην ενεργητική φωνή του ρήματος κάντο, κέκιντι, κάζουμ, κάντερε. Πρόκειται για ένα ρήμα τρίτης συζυγίας. Εμείς εδώ θέλουμε δεύτερο πληθυντικό οριστική παρακειμένου ενεργητικής φωνής. Πάμε λοιπόν να κλείνουμε το παρακείμενο στην οριστική. Μας τον δίνει και ο αρχικός χρόνος, το πρώτο πρόσωπο, δηλαδή κέκιντι, κεκιντίστη,
κέκιντιτ, κέκιντίμος, κέκιντίστης. Και το τρίτο πληθυντικό είναι κέκιντέροντ ή κέκιντέρε. Το δεύτερο πληθυντικό που ψάχνουμε εμείς εδώ είναι το κέκιντίστης. Έσε, το πρώτο πληθυντικό πρόσωπο του συντελεσμένου μέλλοντα. Το έσε φυσικά θυμάστε ότι είναι το απαρέμφατο ενεστώτα του ρήματος σουμ, φούι, έσε. Εμείς εδώ ψάχνουμε το πρώτο πληθυντικό του συντελεσμένου μέλλοντα. Για να κλείνουμε λοιπόν το συντελεσμένο μέλλοντα. Φουέρο, φουέρις, φουέριτ, φουερίμους, φουερίτης, φουέριντ. Πρώτο πληθυντικό λοιπόν, φουερίμους. Και εδώ τελείωσε η άσκηση με τους ρηματικούς τύπους. Καλή συνέχεια!